Ο Μπαρμπόσα out. Η εκτέλεση είναι για το Ρουφιέ που διώχνει και έρχεται ο Βάργκας για το rebound και βρήκε λίγο χώρο ο Μάνταλος έξω. Η σέντρα του Βάργκας, ο Γιώχανσον. Αμουμάταναν Ανέστης στο 41. Τώρα ανεβαίνει ο Κάτω για στήριγμα. Πήρε την μπάλα, είναι πιο γρήγορος από τον Πολωμά. Η σέντρα έφτασε στο Μάνταλο. Out στο 43. Πάλι ο Αμουμά, ο Ανέστης. Κατρίν, καταπληκτικά ο Βάργας. Πήρε την μπάλα, την κράτησε και οι προϋποθέσεις αντεπίθεσης με Μάνταλο και Μπαρμπόσα να ελευθερώνεται και Γιώχανσον να κρατάει εξαιρετικά την μπάλα και η πάσα πέρασε από τον Πολωμά και έχει χώρο ο Μπακασέτας για να κάνει σούτ έξω. Εκτέλεση για τον Ρου, Τσιγκρίσκι στον αέρα ελέγχει, Τανάνα, ο Ρου, ο Ανέστης πρόλαβε και τον Παζό και πήρε φάουλ. Γιώχανσον, η ΑΕΚ μετά από ώρα έχει μπροστά από τον παίκτη που έχει την μπάλα τον Γιώχανσον 4 παίκτες. Ο Γιώχανσον, ο Ντίταγ με το αριστερό έξω.